βάλαμε μία ανωτελεία στα στοιχεία τα οποία μας παρουσίασε και αφορούν τον τουρισμό των Χανίων η Βαλιαμπούη πριν από λίγο. Πάμε να δώσουμε συνέχεια. Πάμε στον Αντιδήμαρχο Τουρισμού, τον κύριο Νεκτάριο Ψαρουδάκη, στα Χανιά. Και να τον ευχαριστήσω πολύ και για την υπομονή και για την αναμονή. Αντιδήμαρχε, την καλησπέρα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα από τα όμορφα Χανιά. Τι κάνετε? Είμαστε μια χαρά και βοηθάει και το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται στο μέτωπο του τουρισμού σε όλη την Κρήτη και θέλω λίγο να μας μεταφέρετε το κλίμα το οποίο κυριαρχεί αυτή τη στιγμή και στην περιοχή των Χανίων. Τα στοιχεία από τα αεροδρόμια είναι θετικά πάντως. Ξεκινήσαμε καλά. Ξεκινήσαμε καλά για δύο λόγους. Αν σκεφτούμε ότι πέρυσι τέτοια εποχή ήμασταν κλειστά και πρόπερσι το ίδιο, οπότε ξεκινώντας από μια μηδενική βάση, είναι σαν να κάνουμε ένα γενικότερο restart στο προϊόν που λέγεται τουρισμός. Τα μηνύματα και ο κόσμος που έχει ήρθει, ήδη έχει έρθει εδώ στα Χανιά, στην πόλη μας, στην πανέμορφη πόλη των Χανίων, είναι μόνο θετικό το αποτέλεσμα, βεβαίως. 826 πτήσεις ήδη μετράμε για τον Απρίλιο. Ο Μάιος, από ό,τι φαίνεται, πάει αρκετά καλά. Και πολυποθούμε όλο το καλοκαίρι να φτάσουμε τουλάχιστον στον ένα και μοναδικό άξονα που έχουμε για, αν θέλετε, για να συγκρίνουμε, που είναι το 2019. Μάλιστα. Είναι ένα στοίχημα και για τη Δημοτική Αρχή και για σας προσωπικά. Το χαρτοφυλάκιό σας είναι ο κλάδος του τουρισμού. Το να πάνε καλύτερα τα πράγματα ή να φτάσουμε την εποχές 19. Ο σχεδιασμός τι προβλέπει, τι διαφορετικό θα βιώσουν οι τουρίστες που θα έρθουν φέτος στο Δήμο Χανίων? Η Δημοτική Αρχή έχει ξεκινήσει μια σειρά από, αν θέλετε, από ενέργειες, το οποίο θα δείξουν και θα δώσουν στον επισκέπτη, στον τουρίστα, θα καταλάβει ότι βρίσκεται πλέον σε μια διαφορετική αντίληψη, είτε αυτές είναι από μεριά υπηρεσιών που θα του προσφέρουμε, είτε ακόμα και από εμπειρίες. Αλλά νομίζω πως είναι ένα μεγάλο στοίχημα για όλα τα Χανιά, για όλη την Κρήτη. Η προσέλευση του τουρισμού δεν ανήκει μόνο, αν θέλετε, στους φορείς, είναι και στους ιδιώτες, διότι ο τουρισμός είναι επιχειρηματικότητα. Και είναι ένα μεγάλο στοίχημα που όλοι μαζί έχουμε χάσει. Σωστά, σωστά. Έχουμε προσπαθήσει, έχουμε οργανώσει να το φέρουμε σπέρας. Βέβαια, από την άλλη, μετράνε και οι υποδομές, μετράει και η καθαριότητα, μετράει και το κυκλοφοριακό. Είναι μια, ξέρετε, οι εντυπώσεις που θα αφήσει μια πόλη σε τουρίστες, που αποτελούν βέβαια κατά κάποιο τρόπο και τους διαφημιστές της χώρας μας και της πόλης και του νησιού στο εξωτερικό. Αν το πάρουμε ξεχωριστά από κάθε ένα, αν θέλετε, τμήμα που προαναφέρεται, ειδικά στην καθαριότητα, ο Δήμος Χανίων πρωτοπορεί. Ήδη όλη η παλιά πόλη έχει, στον τομέα της καθαριότητας, έχουμε προμηθευτεί με μικρά ηλεκτροκίνητα, αν θέλετε, βανάκια, τα οποία θα εξυπηρετούν πολύ πιο συχνά και θα επιτηρούν, αλλά και θα μαζεύουν τα σκουπίδια που μαζεύονται λόγω της μεγάλης επισκεψιμότητας, αλλά και της δύσκολης προσβασιμότητας με οχήματα στην παλιά πόλη. Τρέχει το πρόγραμμα μέσα στην παλιά πόλη όσον αφορά την καθαριότητα, το door to door. Οπότε πόρτα σε πόρτα, συγκεκριμένες ώρες, μαζεύονται τα σκουπίδια. Μέσα στην πόλη υπάρχει ένα σχεδιασμός έτσι ώστε να μην μένει η πόλη όχι μέρα αλλά ώρες, ούτε ώρες να μην μένει με σκουπίδια. Και γενικότερα ο Δήμος Χανίων έχει δώσει, αν θέλετε, μεγάλη βάση στην διαχείριση και των σκουπιδιών αλλά και των αποβλήτων, τα οποία θα τα ανακοινώσουμε και σε επόμενο, αν θέλετε, διάστημα, σε συνεργασία και με τα ξενοδοχεία για να προχωρήσουμε σε ένα ακόμα επόμενο βήμα. Το κυκλοφοριακό σίγουρα είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουν όλες οι πόλεις, δεν τα έχουν μόνο τα Χανιά. Εκεί κάνουμε προσπάθειες και για θέσεις στάθμευσης και για θέσεις πάρκινγκ, αλλά και γενικότερα ένα ευρύτερο σχεδιασμό, έτσι ώστε η πόλη να περνάει πιο εύκολα προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν από το κυκλοφοριακό και το πάρκινγκ. Μάλιστα, και βλέπουμε ότι εξίσου καλά τα πηγαίνει και ο κλάδος της κρουαζιέρας. Έχει γίνει μια δυναμική, ένα δυναμικό ξεκίνημα
και οι ονοί, κυρίως για τα επόμενα χρόνια, είναι θετικοί. Είχαμε τη χαρά το Σαββάτο που πέρασε να μας καλέσουν στο ODCC, στο δεύτερο μεγαλύτερο κορασγερόπλαιο του κόσμου. Ήταν πραγματικά ένα στολίδι, ήταν ένα κόσμημα. Δεν ήταν απλά ένα σκάφος. Εμείς εκεί που πήγαμε και το είδαμε εδώ κάποιοι φορείς, που επισκεφτήκαμε μετά από πρόσκληση του καπετάνιου του μάστερ του πλοίου, το προσομοιώσαμε, αν θέλετε, ως διαστημόπλοιο και όχι ως πλοίο. Ήταν πραγματικά τεχνολογικά σε άλλο επίπεδο. Η χώρα του ήταν απίστευτη. Μόνο πολυχώρος που είχε, ο οποίος γίνονται κάποιες προβολές, ας πούμε, ήταν ίσως ο πιο μεγάλος που έχει η Ελλάδα. Όχι η Κρήτη, η Ελλάδα. Είχε 3.500 κόσμο, διότι πλέον τα καράβια που έρχονται, τα κοροσγερόπλια που έρχονται στα Χανιά, δεν είναι μια ποσόστοση όσον αφορά τον αριθμό των επιβατών, αλλά και το προσωπικό του ήταν 1.500 άτομα. Φανταστείτε που να ήταν γεμάτο αυτό, ότι θα περνούσε τα 5 με 5.500 άτομα. Ακριβώς. Οπότε, οι πράγματες πάμε πάρα πολύ καλά. Το 19 είχαν επισκεφτεί το λιμάνι της Σούδας 132 κουρασγέρες, ενώ από ό,τι φαίνεται ήδη έχουν κλείσει για το 22 123 κουρασγέρες, και με τον αριθμό σιγά σιγά να ανεβαίνει για πολλούς και διάφορους λόγους. Μάλιστα. Υπάρχουν και πλοία που αράζουν στο λιμάνι εδώ λόγω της εύκολης προσβασιμότητας και της καλές συνθήκες περιπτώσεις που υπάρχουν ανέμους, οπότε νομίζω ότι θα περάσει και τα 123 πώς τώρα έχουν κλείσει για να επισκεφθούν την πόλη μας. Μάλιστα. Και ένας άλλος, αν θέλετε, τομέας τουρισμού, που και αυτός φαίνεται να πηγαίνει καλά και να έχει ξεκινήσει τα Χανιά, είναι και τα ιδιωτικά σκάφη που έρχονται, τα σκάφη αναψυχής, τα ιστιοφόρα, τα γιότ. Στον Ενετικό Λιμένα, στο Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, αυτή τη στιγμή και τον Απρίλιο μόνο έχουν έρθει 275 σκάφη. Μάλιστα, είναι πολύ θετικό αυτό που μας αναφέρετε. Εστιάζουμε στην κουρασιέρα, αλλά είναι και τα σκάφη αναψυχής. Λοιπόν, και αντιδήμαρχε. Στον ποιοτικό τουρισμό, ναι. Κύριε Παναγιωτόπουλε, και στον ποιοτικό τουρισμό, γιατί εκεί είναι η βάση μας. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει μια βάση ελπίδας. Βρισκόμαστε περί τα μέσα, ακριβώς τα μέσα του Μάη, νωρίς, στο ξεκίνημα. Θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε περισσότερα το επόμενο διάστημα, αντιδήμαρχε. Βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.